Αργυρό, μία χρυσή ασκήτρια στον κόσμο. Γεννήθηκε στην Κρήτη, σε ένα χωριό έξω από το Ηράκλειο γύρω στο 1920. Ήταν μία λεβέντισσα, όμορφη, καλωστημένη. Αγαπήθηκαν με ένα νέο, αλλά πριν προλάβουν να παντρευτούν, κηρύχθηκε πόλεμος. Το παλικάρι έφυγε και πολέμησε στην Αλβανία τους Ιταλούς. Μετά τη συνθηκολόγηση, κατέβηκε στην Κρήτη για να αγωνιστεί και εκεί εναντίον των Γερμανών. Κάποια στιγμή βρίσκεται εχμάλωτος των Γερμανών να οδηγείται προς εκτέλεση. Πληροφορείται η Αργυρό τα καθέκαστα και τρέχει στον τόπο της εκτέλεσης. 10 Έλληνες είναι στημένοι στον τοίχο και απέναντί τους 10 Γερμανοί, με παρατεταμένα τα όπλα τους, περιμένουν τη διαταγή για να πυροβολήσουν. Η Αργυρό αγέροχη, περήφανη, όμορφη σαν θεά, περνάει μπροστά τους και μία-μία κατεβάζει τις σκάνες των όπλων. Όλοι σαστίζουν. Ο στρατιωτικός υπεύθυνος της εκτέλεσης τη φωνάζει μπροστά του. «Τι κάνεις εκεί, τι θέλεις? Ο αραβωνιαστικός μου είναι εδώ. Ή θα τον ελευθερώσεις, ή κτύπα και μένα». Ο άνθρωπος υποκλίνεται. Τέτοιο θάρρος, τέτοια αφοσίωση δεν την έχει ξαναδεί. «Πάρ' τον και φύγε», της λέει. Μα η Αργυρό δεν σταματά εδώ. Και τα άλλα παλικάρια είναι Έλληνες. Είναι χωριανοί της. Με περίσσιο θάρρος αντιλέγει. «Όχι, ή όλους, ή στήσε και μένα στον τοίχο». Και με αυτά τα λόγια προχωράει προς τους κατάδικους. Ο διοικητής έχει μείνει άφωνος. Οι στρατιώτες το ίδιο. Στέλνει μήνυμα στον ίδιο το Φίρερ, ο οποίος εκφράζει το θαυμασμό του και την επιθυμία του να γνωρίσει αυτήν την ηρωική Ελληνίδα. Και έτσι χαρίζεται η ζωή σε όλους. Η Αργυρό και ο αγαπημένος της παντρεύονται. Αποκτούν ένα παιδάκι. Μετά τη γέννα, εκδηλώνει τη φοβερή λέπρα στην Αργυρό. Πρέπει να αφήσει τον άντρα της, το νεογέννητο αγγελούδι της, το σπιτικό της και όλο το στήσιμο της ζωής της, και να απομονωθεί στη Σπιναλόγκα, το νησί των καταραμένων. Την περιμένει κοινή μοίρα αυτών των απόκληρων. Ο πατέρας μένει με ένα λεχούδι στα χέρια. Αναζητάει τροφό για να το αναστήσει και βρίσκει βοήθεια από μια γυναίκα στα Χανιά, στην άλλη άκρη της Κρήτης. Περνούν λίγοι μήνες. Η Αργυρό καίγεται από τη στέρηση του σπλάχνου της και παίρνει μια τρελή απόφαση. Νύχτα βουτάει στη θάλασσα και διασχίζει κολυμπώντας την απόσταση μέχρι την απέναντι στεριά. Έχει κάνει ένα μπόγο με τα ρούχα της και τα έχει δέσει πάνω στο κεφάλι της. Περπατάει 7 μερόνυχτα μόνη, κρυπτόμενη, για να μην αντιληφθούν και την πετροβολήσουν. Σχεδόν άσυτη και άποτη, και κάποια στιγμή φτάνει στα Χανιά και βρίσκει το σπίτι της τροφού. Είχε πάρει τις πληροφορίες της από τα μηνύματα που της έστελνε ο άντρας της. Το βρίσκει έρημο. Κάθεται παράμερα στην αυλή και περιμένει. Κάποια στιγμή έρχονται κάποιοι. Μία γυναίκα, 2-3 γριές. Από μακριά τους μιλάει και τους συστήνεται. «Μόνο να μου πείτε αν είναι καλά το παιδί μου. Μόνο να το δω από μακριά», τους λέει. «Το παιδί σου πέθανε χθες βράδυ. Μόλις το κυδέψαμε. Ερχόμαστε από τα μνήματα». Μαζεύει τα συντρίμμια της, τον πόνο της και παίρνει το δρόμο της επιστροφής. Περνούν λίγα χρόνια. Εκείνη πάντα στη Σπιναλόγκα. Παίρνει μήνυμα από τον άντρα της πως θέλει να παντρευτεί. Εκείνος είναι νέος και δεν υπάρχει καμία ελπίδα σωτηρίας και επιστροφής για την Αργυρό. «Μόλι μου την καρδιά και την αγάπη μου», του απαντάει, και τη μέρα του γάμου κάνει πάλι την ίδια παράτολμη ενέργεια. Βγαίνει κολυμπώντας και παρευρίσκεται στο γάμο πάλι από μακριά. Και όταν τελειώνει το μυστήριο, πλησιάζει την ύφη και της φωνάζει: «Έχεις καλό άντρα, να τον αγαπάς». Και της αφήνει και το δώρο της, ένα χρηματικό ποσό που το μάζεψε ψίχουλο-ψίχουλο από το επίδομα που της έδιναν. Και σε κάθε παιδί που γεννούσε αυτή η γυναίκα, έβγαινε με τον ίδιο τρόπο στη βάφτισή του και άφηνε ένα δώρο, ό,τι μπορούσε η φτώχεια τους να προσφέρει. Το 1957 το λεπροκομείο της Σπιναλόγκα κλείνει. Έχει φτάσει και εδώ το φάρμακο της λέπρας. Όσοι είχαν την νόσο σε πρώιμα στάδια, θεραπεύτηκαν και επέστρεψαν στα σπίτια και τις οικογένειές τους. Οι παλιοί ασθενείς, στους οποίους είχαν προκληθεί ανεπανόρθωτες βλάβες και οι οποίοι είχαν ξεχαστεί από τις οικογένειές τους, μεταφέρθηκαν σε ειδική πτέρυγα του νοσοκομείου Λιμωδών Νόσων στην Αγία Βαρβάρα Αττικής. Εδώ η Αργυρό θα γίνει μια ταπεινή διάκονος των πιο ηλικιωμένων ασθενών. Θα γνωρίσει τον Άγιο Νικηφόρο το Λεπρό και τον Άγιο Ευμένιο Σαριδάκη και θα βιώσει την άπειρη αγάπη του Θεού. Θα πάρει και θα δώσει αγάπη και προσφορά. Θα αγιάσει με την ύπαρξή της εκείνο τον ταλέπορο τόπο. Μαζί με 2-3 άλλες ομοιοπαθείς γυναίκες έπλαιναν, καθάριζαν, περιποιούνταν και νεκροστόλιζαν όταν ερχόταν η ώρα τους στις λεπρές αδελφές. Αξιοσημείωτο είναι και το τάμα που είχαν από παλιά κάνει. «Κάνε Θεέ μου να βρεθεί το φάρμακο για τη λέπρα.
Όχι για μας, αλλά για τους νέους που χάνουν την αξιοπρέπεια και τη ζωή τους. Και δεν θα φάμε λάδι στον αιώνα. Και αφού βρέθηκε το φάρμακο, έπρεπε να κρατήσουν την υπόσχεση. Και την κράτησαν. Και δεν ξαναέβαλαν λάδι στο στόμα τους. Και το Πάσχα, για να κάνουν κατάλυση, βουτούσαν το δάχτυλο, το κολοβωμένο από την αρρώστια στο λάδι της καντήλας, και το ακουμπούσαν στα χείλη τους για να τιμήσουν την ημέρα της Ανάστασης χωρίς να πατήσουν τον όρκο τους. Αυτή ήταν η Αργυρό. Ποιος ξέρει πόσα άλλα διαμάτια έκρυβε μαρτυρική η ζωή της. Αλλά ο Θεός την εφανέρωσε και το λείψανό της ευωδίαζε. Το λείψανο αυτής, που εν ζωή έπρεπε να περικρύπτει την ασχήμια και την κακοσμία του λεπρού της σώματος. Η Αργυρό είναι ένα βουδιαστό κομμάτι του παραδείσου.